Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μας Ιστορίας Ύπνου. Στο σημερινό επεισόδιο θα ξετυλίξουμε το κουβάρι μιας υπόθεσης που θα παγώσει το αίμα σας. Μια ιστορία για την εξαφάνιση ενός μικρού κοριτσιού που κρύβει ένα σκοτεινό μυστικό πίσω από κλειστές πόρτες, αποκαλύπτοντας την πιο σκοτεινή πλευρά της ανθρώπινης φύσης. Μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος, γιατί οι αποκαλύψεις που θα ακολουθήσουν θα ανατρέψουν όλα όσα νομίζατε ότι ξέρατε. Η αλήθεια είναι πολύ πιο σοκαριστική από ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Ήταν Κυριακή, 1η Αυγούστου του 2010, όταν η αστυνομία της Αυστραλίας δέχτηκε μια κλήση έκτακτης ανάγκης. Στην άλλη άκρη της γραμμής ήταν η Κρίστη Άμπραχαμς, μια μητέρα από το δυτικό Σίδνεϊ. Η φωνή της έτρεμε καθώς ανέφερε την εξαφάνιση της 6χρονης κόρης της, τη Κάγια. Η Κρίστη είπε στην αστυνομία ότι είχε βάλει την κόρη της για ύπνο στις 9:30 το βράδυ του Σαββάτου, αλλά όταν ξύπνησε το επόμενο πρωί, το κοριτσάκι είχε εξαφανιστεί. Η αστυνομία έσπευσε αμέσως στο σημείο, γνωρίζοντας πολύ καλά ότι οι πρώτες 24 ώρες μετά την αναφορά εξαφάνισης ενός παιδιού είναι οι πιο κρίσιμες. Κάθε ώρα που περνούσε, οι πιθανότητες να βρεθεί η μητρή ζωντανή μειώνονταν δραματικά. Η Κάγια ήταν ένα 6χρονο κοριτσάκι που ζούσε με τη μητέρα της, Κρίστη, και τον πατριό της, τον Ρόμπερτ. Ο βιολογικός της πατέρας, ο Κρίς, είχε χωρίσει με την Κρίστη από τότε που η Κάγια ήταν μωρό. Η σχέση τους δεν ήταν καθόλου καλή, αλλά ο Κρίς πλήρωνε τακτικά τη διατροφή για το παιδί του. Η είδηση της εξαφάνισης της Καγιά διαδόθηκε σαν αστραπή και εκατοντάδες κάτοικοι της περιοχής προσφέρθηκαν εθελοντικά να βοηθήσουν στην έρευνα. Μία από τις πιο δραστήριες εθελόντριες ήταν η Άλισον Άντερσον, η οποία ήταν ταυτόχρονα φίλη και γειτόνισσα της οικογένειας. Όταν η Άλισον ρώτησε την Κρίστη αν είχε κάποιον στο μυαλό της που θα μπορούσε να κρύβεται πίσω από την απαγωγή, η Κρίστη δεν δίστασε να στρέψει τις υποψίες της στον Κρίς, τον πρώην σύζυγό της. Του διηγήθηκε ένα ανησυχητικό περιστατικό που είχε συμβεί περίπου μία εβδομάδα νωρίτερα. Ο Κρίς είχε περάσει έξω από το σπίτι τους και, βλέποντας τον Ρόμπερτ να απλώνει ρούχες στο μπαλκόνι, είχε σχηματίσει με τα δάχτυλά του ένα όπλο, στοχευώντας τον προκλητικά. Ο Ρόμπερτ ήθελε να καλέσει την αστυνομία, αλλά η Κρίστη τον σταμάτησε, μην θέλοντας να δώσει μεγαλύτερη έκταση στο θέμα. Σύμφωνα με την Κρίστη, ο Ρόμπερτ ήταν ένας υπέροχος πατριός που πάντα αγαπούσε και φρόντιζε την Κάγια. Από τη στιγμή που το κοριτσάκι εξαφανίστηκε, εκείνος ήταν συνεχώς έξω, τρέχοντας από εδώ και από εκεί για να τη βρει. Ενώ η αστυνομία και οι εθελοντές σάρωναν την περιοχή, οι ερευνητές άρχισαν να εξετάζουν το παρελθόν της μικρής Κάγια. Τότε ανακάλυψαν κάτι παράξενο. Η Κάγια είχε πολύ καιρό να πάει στο σχολείο. Κανείς από την ευρύτερη οικογένεια δεν την είχε δει από τις αρχές Ιουλίου. Η τελευταία φορά που ένας συγγενής την είδε ήταν στις 7 Ιουλίου, ενώ η εξαφάνισή της δηλώθηκε την 1η Αυγούστου. Αυτές οι 3 εβδομάδες σιωπής ήταν ένα κρίσιμο κενό που η αστυνομία έπρεπε να καλύψει για να ενώσει τα κομμάτια του παζλ. 2 μέρες μετά την εξαφάνιση της Κάγια, όπως κάθε γονιός στη θέση τους, η Κρίστη και ο Ρόμπερτ εμφανίζονταν συντετριμμένοι και πανικόβλητοι. Δήλωναν πόσο τους έλειπε το κοριτσάκι τους και πως το μόνο που ήθελαν ήταν να γυρίσει σπίτι, σώα και αυλαβής. Στις 30 Αυγούστου η αστυνομία ανέκρινε τον Κρίς, τον βιολογικό πατέρα της Κάγια, καθώς ήταν πλέον ύποπτος. Υπήρχε μια μαρτυρία του τον τοποθετούσε κοντά στο σπίτι της Κάγια το πρωί της εξαφάνισης. Ωστόσο, ο Κρίς επέμενε κατηγορηματικά ότι δεν είχε καμία σχέση με την υπόθεση. Ισχυρίστηκε ότι είχε χρόνια να δει την κόρη του και δεν την καλούσε καν στο τηλέφωνο. Φαινόταν πως το μόνο που του θύμιζε ότι είχε μια κόρη ήταν τα χρήματα της διατροφής που έπρεπε να πληρώνει κάθε μήνα. Εν τω μεταξύ, όσο η έρευνα προχωρούσε, τόσο οι υποψίες άρχισαν να στρέφονται προς την Κρίστη. Ένας προκαταρτικός έλεγχος στο σπίτι δεν έδειξε κανένα σημάδι παραβίασης. Η Κρίστη και ο Ρόμπερτ έδειχναν πληγωμένοι, απελπισμένοι και παρακαλούσαν για την επιστροφή του παιδιού τους. Όμως, ενώ η αστυνομία και οι εθελοντές αναζητούσαν πυρετωδώς την Κάγια, σύντομα ανακάλυψαν ότι η Κρίστη και ο Ρόμπερτ δεν συμμετείχαν καθόλου στις έρευνες όπως ισχυρίζονταν. Οι δυο τους είχαν επιστρέψει γρήγορα στην καθημερινότητά τους, σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Η Κρίστη πήγε για μανικιούρ, κομμωτήριο και ψώνια λίγες μόλις μέρες μετά. Οι αστυνομικοί, όλο και πιο καχύποπτοι, ζήτησαν από την Κρίστη και τον Ρόμπερτ να εγκαταλείψουν το διαμέρισμά τους για λίγες ημέρες, προκειμένου η εγκληματολογική ομάδα να το εξετάσει.
Η Άλισον, ως καλή και πιστή φίλη, πίστευε στην αθωότητα της φίλης της και έκανε τα πάντα για να βοηθήσει την οικογένεια σε αυτή τη δύσκολη στιγμή. Όμως, όταν η Άλισον πήγε να βοηθήσει την Κρίστη και τον Ρόμπερτ να μαζέψουν τα πράγματά τους για να μείνουν σε ένα ξενοδοχείο, η Κρίστη έκανε μια κίνηση που στοίχιωσε τις σκέψεις της Άλισον. Η Άλισον είπε ότι μπαίνοντας στο διαμέρισμα, είδε ένα μαγιό της μικρής Κάγια πεταμένο στο πάτωμα. Αντί να το σηκώσει, η Κρίστη πέρασε από πάνω του, το κλώτσισε στην άκρη σαν να ήταν ένα βρώμικο πανί και άρχισε να βρίζει. Όταν η εγκληματολογική ομάδα εξέτασε το διαμέρισμα, τα ευρήματά τους ήταν ανατρισιαστικά. Αίμα της Κάγια βρέθηκε σε όλα τα δωμάτια του σπιτιού, στο σαλόνι, στον διάδρομο, στην πόρτα του δωματίου της. Το πιο σοκαριστικό όμως ήταν τα σημάδια από δόντια που βρέθηκαν στο ξύλινο πλαίσιο του κρεβατιού της. Ήταν πλέον ξεκάθαρο. Αυτός ήταν ο τόπος ενός εγκλήματος. Η αστυνομία κάλεσε αμέσως την Κρίστη και τον Ρόμπερτ για ανάκριση. Ο Ρόμπερτ φαινόταν τρομοκρατημένος και ξέσπασε σε κλάματα κατά την κατάθεσή του. Η Κρίστη, αντίθετα, ήταν εντελώς απαθής. Καθ' όλη τη διάρκεια της ανάκρισης αποκάλυψε έναν χαρακτήρα θυμωμένο, οξύθυμο, αγενή και σκληρό. Έδειχνε εξοργισμένη που την υποπτεύονταν. Παρόλο που η Κρίστη ήταν πλέον η κύρια ύποπτη για την εξαφάνιση της κόρης της, το σώμα της μικρής Κάγια δεν είχε βρεθεί και η αστυνομία δεν είχε ακόμη αρκετά στοιχεία για να προχωρήσει στη σύλληψή της. Στις 22 Απριλίου 2011 όλα άλλαξαν. Μετά από μήνες παρακολούθησης και μυστικής έρευνας από αστυνομικούς που εργάζονταν υποκάλυψη, οι αρχές είχαν πλέον αρκετά στοιχεία για να κατηγορήσουν την Κρίστη. Ένας αστυνομικός κέρδισε την εμπιστοσύνη της μέσα σε πολλούς μήνες, χρησιμοποιώντας τόσο πίεση όσο και πειθό, κάνοντάς την να πιστέψει πως η αστυνομία βρισκόταν κοντά στο να εντοπίσει το σώμα της μικρής Κάγια. Εκείνη πανικοβλήθηκε και στο τέλος, με την ελπίδα ότι ο αστυνομικός θα τη βοηθούσε να κρύψει τα ίχνη της, αποφάσισε να ομολογήσει. Η Κρίστη αποκάλυψε πως εκείνο το βράδυ η Κάγια αρνήθηκε να φορέσει τις πιτζάμες της. Η αντίδρασή της ήταν βίαιη, την χτύπησε δυνατά και την έριξε πίσω, κάνοντάς την να χτυπήσει το κεφάλι της στο κρεβάτι. Όταν την σήκωσε, το κορμί της μικρής ήταν άκαμπτο, αλλά ακόμα ανέπνεε. Αντί να τη μεταφέρει στο νοσοκομείο, η Κρίστη την έσυρε στο μπάνιο και της έριξε κρύο νερό προσπαθώντας να την συνεφέρει. Έπειτα την ξάπλωσε στο κρεβάτι και πήγε να κοιμηθεί. Το επόμενο πρωί η Κάγια ήταν ήδη νεκρή. Η Κρίστη με ζύμο τον Ρόμπερτ προσπάθησαν να εξαφανίσουν τα ίχνη. Έκρυψαν το σώμα σε μια βαλίτσα και το μετέφεραν μέρες αργότερα σε ένα απομονωμένο δάσος κοντά στο Σίδνεϊ. Εκεί έβαλαν φωτιά και έθαψαν ό,τι απέμεινε σε έναν ρηχό λάκκο. Ο αστυνομικός κατάφερε να τους πείσει να τον οδηγήσουν στον τόπο που είχαν θάψει την Κάγια. Μόλις έφτασαν εκεί, η αστυνομία όρμησε και συνέλαβε το ζευγάρι, βάζοντας τέλος στη φρικτή ιστορία. Η κοινή γνώμη συγκλονίστηκε. Το σώμα της Κάγια βρέθηκε ανήμερα των 7ων γενεθλίων της. Ο κόσμος συγκεντρώθηκε για να ανάψει κεριά και να αφήσει λουλούδια και παιχνίδια στον τόπο που ανακαλύφθηκε. Ήταν μια εικόνα που προκάλεσε δάκρυα και αγανάκτηση. Η ιατροδικαστική εξέταση αποκάλυψε τουλάχιστον 10 σοβαρά τραύματα στο κορμί της, ενώ τα δόντια της είχαν σπάσει από συνεχόμενα χτυπήματα. Οι ειδικοί επιβεβαίωσαν πως τα τραύματα θύμιζαν κακοποίηση σε ενήλικα που είχε δεχθεί ισχυρά χτυπήματα. Όσοι κάποτε στήριζαν την Κρίστη, μόλις έμαθαν την αλήθεια, ένιωσαν αποτροπιασμό. Οι φωτογραφίες της Κάγια έδειχναν πάντα ένα χαρούμενο παιδί, που έμοιαζε να ζει μια φυσιολογική ζωή γεμάτη αγάπη. Μα πίσω από εκείνα τα χαμόγελα κρυβόταν μια παιδική ηλικία γεμάτη πόνο και εγκατάλειψη. Η ζωή της Κρίστη από μικρή δεν ήταν εύκολη. Ο πατέρας της ήταν βίαιος και αλκοολικός, ενώ η μητέρα της πέθανε από κρίση όταν εκείνη ήταν μόλις 10 ετών. Η Κρίστη και οι αδερφοί της στάλθηκαν σε ορφανοτροφείο και από τότε οι γιατροί διαπίστωσαν πως αντιμετώπιζε σοβαρά ψυχολογικά προβλήματα. Στα 19 της γνώρισε τον Κρίς και έμεινε έγκυος. Το 2003 απέκτησε τον γιο της, τον Έιντεν. Όμως, η αστάθεια και η βία κυριαρχούσαν στην οικογένεια. Ο Κρίς είχε καταγγείλει ότι η Κρίστη απειλούσε το μωρό και κάποια στιγμή είχε ρίξει ακόμα και έναν αμένενο κερί ενώ κρατούσε το παιδί στην αγκαλιά της. 6 εβδομάδες αργότερα, ο Έιντεν βρέθηκε νεκρός στην κούνια του, με τις αρχές τότε να αποδίδουν τον θάνατο σε άγνωστη αιτία. Έναν χρόνο μετά, το 2004, γεννήθηκε η Κάγια.
Σύντομα η Κρίστη χώρισε με τον Κρίς, ο οποίος αργότερο παραδέχτηκε πως γνώριζε ότι το παιδί υπέφερε από συνεχείς κακοποίησεις. Θυμόταν μάλιστα μια φορά που η μικρή, καθώς έπαιζε στο σπίτι, προκάλεσε την οργή της Κρίστη, η οποία την άρπαξε από τον λαιμό και την πέταξε βία στον καναπέ. Μια άλλη φορά, σε μια έκρηξη οργής, η Κρίστη δάγκωσε το χέρι της Κάγια, αφήνοντας πίσω της μια τεράστια μελανιά με τα σημάδια από τα κοφτερά της δόντια χαραγμένα βαθιά στο δέρμα του παιδιού. Η Κρίστη την χτυπούσε τόσο συχνά που έφτασε στο σημείο η μικρή να μαζεύεται από τον φόβο της και να ετοιμάζεται να δεχτεί το χτύπημα, ακόμα και όταν η μητέρα της απλώς σήκωνε το χέρι της καθώς μιλούσε. Η καημένη η Κάγια ζούσε μέσα σε έναν διαρκή τρόμο. Έναν τρόμο που ήταν ακόμα πολύ μικρή για να μπορέσει καν να τον κατανοήσει. Όταν η υπόθεση αποκαλύφθηκε, πολλοί άσκησαν έντονη κριτική στις αρχές και τις κοινωνικές υπηρεσίες που δεν παρενέβησαν εγκαίρους για να σώσουν την Κάγια. Τα προειδοποιητικά σημάδια ήταν πάρα πολλά και όμως αγνοήθηκαν. Το κοριτσάκι ήταν ήδη 6 ετών και είχε πάει στο σχολείο μόνο για 4 ημέρες συνολικά. Ακόμα και σε αυτό το ελάχιστο διάστημα, οι δάσκαλοι είχαν παρατηρήσει τις πολλές μελανιές στο πρόσωπο και τα χέρια της. Σε μια άλλη περίπτωση, όταν η Κρίστη πήγε στο νοσοκομείο για εξέταση, έχοντας μαζί της την Κάγια, μια νοσοκόμα πρόσεξε ένα σημάδι από έγκαυμα στο σώμα του παιδιού. Όταν η νοσοκόμα ρώτησε τη μικρή πώς το έπαθε, εκείνη απάντησε με την αθωότητα ενός 3χρονου παιδιού. «Η μαμά μου με έκαψε με το τσιγάρο της». Τόσο η δασκάλα όσο και η νοσοκόμα ειδοποίησαν τις αρχές προστασίας ανηλίκων. Οι αρχές πράγματι αφαίρεσαν προσωρινά την κηδαιμονή από την Κρίστη και μετέφεραν την Κάγια σε ένα ίδρυμα. Και όμως, τραγική ηρωνία, μετά από λίγο καιρό, αφού η Κρίστη πλήρωσε ένα πρόστιμο και ολοκλήρωσε ένα σεμινάριο διαχείρισης θυμού, η μικρή Κάγια επεστράφη στην κακοποιητική της μητέρα. Το 2013, ο Ρόμπερτ καταδικάστηκε σε 12 χρόνια φυλάκιση, ενώ η Κρίστη σε 22 χρόνια, με δικαίωμα αναστολής μετά από 16 χρόνια. Αυτό σημαίνει ότι η Κρίστη θα μπορούσε να αποφυλακιστεί σε ηλικία 46 ετών. Η απόφαση του δικαστηρίου πυροδότησε ένα κύμα οργής και δίχασε την κοινή γνώμη. Κάποιοι υποστήριξαν ότι η ποινή ήταν δίκαιη, λαμβάνοντας υπόψη τα ψυχολογικά προβλήματα της μητέρας και το γεγονός ότι δεν είχε πρόθεση να αφαιρέσει τη ζωή του παιδιού της. Ωστόσο, η συντριπτική πλειοψηφία θεώρησε την ποινή εξοργιστικά επιεϊκή για ένα τόσο ιδεχθές έγκλημα, τονίζοντας ότι κανένα ψυχολογικό πρόβλημα δεν μπορεί να αποτελέσει δικαιολογία για την κακοποίηση και τον θάνατο ενός αθώου παιδιού. Όπως και να έχει, κανείς δεν μπορεί να μείνει ασυγκίνητος ακούγοντας αυτή την ιστορία. Όλα τα παιδιά του κόσμου αξίζουν να μεγαλώνουν με αγάπη, ασφάλεια και προστασία από τους γονείς τους. Λένε συχνά ότι ο δεσμός ανάμεσα στη μητέρα και το παιδί είναι άρρηκτος. Αυτή ακριβώς η αλήθεια είναι που κάνει την ιστορία της μικρής Κάγια ακόμα πιο τραγική και σπαρακτική, καθώς κακοποιήθηκε και έχασε τη ζωή της από το ίδιο το άτομο που θα έπρεπε να την αγάπα περισσότερο από οποιονδήποτε άλλον στον κόσμο. Αυτή ήταν η τραγική ιστορία της Κάγια. Αν βρήκατε το περιεχόμενο αυτού του βίντεο ενδιαφέρον, μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή στο κανάλι και να το μοιραστείτε για να ακουστούν περισσότερες τέτοιες ιστορίες. Θα θέλαμε πολύ να ακούσουμε τις σκέψεις σας και τα συναισθήματά σας στα σχόλια παρακάτω. Σας ευχαριστούμε που παραμείνατε μαζί μας μέχρι το τέλος στις ιστορίες ύπνου.